Καλημέρα και από μένα. Ως μέλος της Ολομέλειας της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, πρόεδρος της Ένωσης Συμμετασχόντων σε Ολυμπιακούς Αγώνες, αλλά και πρόεδρος της Επιτροπής Αθλητών της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, θα ήθελα να δώσω θερμά συγχαρητήρια για το σημερινό πρώτο πολυθεματικό συνέδριο με θέμα «Ο αθλητής στο επίκεντρο». Υπουργέ μου, με μεγάλη ικανοποίηση άκουσα προηγουμένως ότι το συνέδριο αυτό θα γίνεται κάθε χρόνο με διάφορες θεματικές. Αυτό πιστεύω θα δώσει μια άλλη όθηση και στους Έλληνες αθλητές και στον ελληνικό αθλητισμό. Επιτρέψτε μου τώρα να σας διαβάσω, εκπροσωπώντας τον πρόεδρο της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, κύριο Ισίδωρο Κούβελο, το χαιρετισμό του, μιας και σήμερα δεν μπόρεσε να είναι μαζί μας λόγω ασθένειας. Αξιότιμε κύριε Υπουργέ, αξιότιμε κύριε Γενική Γραμματέα, αγαπητά μέλη της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού, εκπρόσωποι ομοσπονδιών, αθλητές, επιστήμονες, φίλες και φίλοι. Είναι ιδιαίτερη τιμή να απευθύνομαι σήμερα σε ένα συνέδριο με τόσο ουσιαστικό και ταυτόχρονα συμβολικό θέμα «Ο αθλητής στο επίκεντρο». Διότι αν αφαιρέσουμε τους αριθμούς, τους τίτλους, τις εγκαταστάσεις, τις τεχνολογίες και τα συστήματα, μένει ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος που αγωνίζεται, που παλεύει με το σώμα και το πνεύμα του, που εκπροσωπεί αξίες, σημαίες και κοινότητες. Αυτός είναι ο αθλητής. Το πρόσωπο και η ψυχή του αθλητισμού. Ο αθλητισμός δεν είναι απλώς ένα μέσο διάκρισης ή επιτυχίας. Είναι πολιτισμός. Ο Ολυμπισμός, όπως διαμορφώθηκε από τον Πιέρ ντε Κουμπερτάν και συνεχίζει να εξελίσσεται, τοποθετεί τον αθλητή στο επίκεντρο ενός ευρύτερου οράματος, της παιδείας, της ειρήνης, της συνεργασίας των λαών και της ηθικής υπεροχής μέσω του αγώνα. Ο Έλληνας αθλητής και ιδίως ο Ολυμπιακός αθλητής φέρει διπλή ευθύνη. Να αγωνίζεται με αφοσίωση αλλά και να εκπροσωπεί ένα πολιτισμικό κεφάλαιο αιώνων, από το αρχαίο στάδιο της Ολυμπίας έως τα σύγχρονα γήπεδα του κόσμου. Στη σημερινή εποχή οι αθλητές καλούνται να ανταποκριθούν σε απαιτήσεις που ξεπερνούν την προπόνηση. Ζουν μέσα σε ένα έντονα, ανταγωνιστικό και συχνά ασταθές περιβάλλον, όπου τα όρια μεταξύ σωματικής και ψυχικής αντοχής δοκιμάζονται καθημερινά. Ζητήματα όπως η ψυχική υγεία, η εξασφάλιση εκπαίδευσης και επαγγελματικής αποκατάστασης, η έμφυλη ισότητα και η αντιμετώπιση διακρίσεων, η καταπολέμηση της βίας, των καταχρήσεων και του ντόπινγκ, είναι πραγματικές προκλήσεις που δεν μπορούν να αγνοούνται ούτε να καλύπτονται πίσω από μετάλλια και επιτυχίες. Οφείλουμε λοιπόν να δημιουργήσουμε μια νέα ισορροπία, όπου η αγωνιστική επιτυχία δεν θα έρχεται εις βάρος της προσωπικής ανάπτυξης και ευημερίας του αθλητή. Η Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή με τις δράσεις της, σε συνεργασία με τις Εθνικές Ομοσπονδίες και τη Διεθνή Ολυμπιακή Επιτροπή, έχει αναλάβει στρατηγικό ρόλο στην υποστήριξη των αθλητών. Ενδεικτικά, το Olympic Solidarity Program, που παρέχει οικονομική και εκπαιδευτική ενίσχυση. Η ανάπτυξη του dual career, ώστε οι αθλητές να μπορούν να συνδυάσουν αθλητισμό και σπουδές. Η ψυχολογική υποστήριξη που ενισχύεται στα πλαίσια κάθε Ολυμπιακής προετοιμασίας. Οι πρωτοβουλίες κατά της παρενόχλησης και του αποκλεισμού με στόχο την προστασία της αθλητικής αξιοπρέπειας. Η ΕΟΕ βρίσκεται στο πλευρό του Υπουργείου ως ζωτικός εταίρος, τόσο στην ανάδειξη των τομέων ενδιαφέροντος, όπως αυτοί αποτυπώνονται στο πρόγραμμα του συνεδρίου, αλλά και στην εξέβρεση καινοτόμων λύσεων στις πολυπίκυλες προκλήσεις που αντιμετωπίζει η χώρα μας. Το όραμά μας, ένας αθλητισμός ανθρώπινος και συμπεριληπτικός. Το μέλλον του ελληνικού αθλητισμού πρέπει να είναι ανθρώπινο. Πρέπει να αγκαλιάζει το ταλέντο χωρίς αποκλεισμούς, να επενδύει στην ποιότητα ζωής των αθλητών και να χτίζει πρότυπα που εμπνέουν τη νέα γενιά. Όταν λέμε λοιπόν ο αθλητής στο επίκεντρο, δεν εννοούμε μόνο ως πρωταγωνιστή στο στίβο. Εννοούμε τον αθλητή ως συμμέτοχο στο σχεδιασμό, ως συνομιλητή των θεσμών, ως πρότυπο για την κοινωνία. Έναν αθλητή με φωνή, με αξίες, με στήριξη. Για την επίτευξη αυτού του ρόλου, οι αθλητές μας χρειάζονται την αμέριστη και αποτελεσματική υποστήριξη και των ομοσπονδιών τους.
Στο πλαίσιο αυτό, η ΕΟΕ αφιερώνει όλες τις δυνάμεις της στη διασφάλιση ενός σταθερού μηχανισμού στην υπηρεσία των αθλητικών ομοσπονδιών, προκειμένου και αυτές με τη σειρά τους, μέσα από δυναμικές διαδικασίες, να βελτιώνουν και να εμπλουτίζουν την υποστήριξη των αθλητών τους, ανάλογα με τις ιδιαιτερότητες του κάθε αθλήματος. Φίλες και φίλοι, ο αθλητισμός είναι βαθιά ανθρώπινος και ο αθλητής είναι το ζωντανό του κύτταρο. Ας ενώσουμε λοιπόν δυνάμεις, ώστε οι επόμενες γενναίες αθλητών να μην χρειάζεται να επιλέξουν ανάμεσα στο όνειρο και στην επιβίωση. Ας κάνουμε πράξη αυτό που σήμερα συζητούμε. Να θέσουμε τον αθλητή στο επίκεντρο, όχι ως σύνθημα, αλλά ως καθημερινή ευθύνη. Σας ευχαριστώ θερμά.